Θεσσαλονίκης. Πάμε να δούμε την πρώτη αριστερή στροφή. Ίσιοσε λίγο το αυτοκίνητο του λίγο πριν την είσοδο για να δούμε τι θα κάνει μέχρι το τελείωμα. Πάμε για την περιοχή που θέλει τέρμα γκάζι από αυτό το σημείο και μετά όλο για να βγάλει όλη την ευθεία. Ολοκληρώνει την προσπάθεια του Καραβατσάκης. Και αυτός είναι ο Μένεγας από το Σάμο. Και πάμε να δούμε το Χάρκα για άλλη μια προσπάθεια. Άλλο ένα ελεύθερο πέρασμα από τον οδηγό από Βόρεια Ελλάδα από Θεσσαλονίκη. Δεύτερος δομήνος στην βαθμολογία για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Πολύ σταθερός οδηγός και πολύ δυνατός. Και ναι, το βγάζει με ωραίο τρόπο το τελευταίο κομμάτι της πίστας σε μια τελευταία. Ολοκληρώνει ένα πολύ ωραίο ελεύθερο πέρασμα. Πάμε να δούμε τον ελευθερινό για άλλο ένα πέρασμα. Προσπάθεια από το Χάρκα και πολύ γρήγορος. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα στο δύσκολο κομμάτι. Ολοκληρώνει πολύ ωραία το πέρασμά του. Είναι χειροκόπημα για το Χάρκα. Από Χανιά, πρώτη του συμμετοχή σε αγώνα All Star και Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Εδώ περιμένει και ο Καπότσι για να μπει και αυτός άλλο ένα πέρασμα. Για να δούμε Καρακατσάνης λοιπόν από Χανιά. Πολύ εσωτερικά, λάθος γραμμή. Οι κριτές έχουν ζητήσει να είναι πολύ ανοιχτά σε αυτό το κομμάτι. Ολοκληρώνει ο Καρακατσάνης στην προσπαθειά του, ενώ βλέπουμε Καπότης για ένα πέρασμα.
Πολύ ωραίο το πέρασμα και αλλαγή βάρους εκεί για τον Καπότη. Πάμε στην αριστερή στροφή. Τέρμα το Γκάζι. Και ολοκληρώνει με πολύ ωραίο τρόπο